Γεια σας, καλωσορίσατε σε ένα ακόμα βιντεάκι. Στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσω για ποιους δεν πρέπει να τρώνε αμύγδαλα. Τα αμύγδαλα είναι σπόροι από δέντρα που προέρχονται από τη Νότια Ασία και τη Μέση Ανατολή, αλλά τα απολαμβάνουν οι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο. Είναι ένα δημοφιλές σνακ. Ωστόσο, μερικοί άνθρωποι είναι επιφυλακτικοί να τους προσθέσουν στη διατροφή τους επειδή οι ξηροί καρποί είναι πλούσιοι σε λιπαρά και θερμίδες. Ωστόσο, τα αμύγδαλα είναι εξαιρετικά θρεπτικά και προσφέρουν διάφορα ωφέλη για την υγεία όταν καταναλώνονται με μέτρο. Ποιοι δεν πρέπει να τρώνε αμύγδαλα? Άτομα με αλλεργία σε ξηρούς καρπούς, άτομα που διατρέχουν κίνδυνο πνιγμού, μικρά παιδιά, άτομα με προβλήματα με τα νεφρά ή τη χολιδόχο κίστη για τους περισσότερους ανθρώπους. Η κατανάλωση αμυγδάλων, ακόμη και καθημερινά, προσφέρει πολλά ωφέλη για την υγεία παρά κινδύνους. Ωστόσο, μερικοί άνθρωποι πρέπει να αποφεύγουν τα αμύγδαλα, συμπεριλαμβανομένων των εξής. Advertisement. Άτομα με αλλεργία σε ξηρούς καρπούς. Τα άτομα που είναι αλλεργικά σε άλλους ξηρούς καρπούς θα πρέπει να αποφεύγουν τα αμύγδαλα. Εάν έχει ελεγχθεί από το γιατρό τους ότι δεν είναι αλλεργικοί στα αμύγδαλα, μόνο τότε μπορούν να τα καταναλώσουν. Άτομα που διατρέχουν κίνδυνο πνιγμού, βρέφη, νήπια, μικρά παιδιά και οποιοσδήποτε με δυσκολία στην κατάποση θα πρέπει να αποφεύγει την κατανάλωση αμυγδάλων. Επιπλέον, τα αμύγδαλα είναι μια πλούσια πηγή λίπους και αυτό σημαίνει ότι έχουν αρκετές θερμίδες. Αυτό δεν πρέπει να σας ανησυχεί εάν τα καταναλώνετε με μέτρο ως μέρος μιας διατροφής πλούσια σε θρεπτικά συστατικά. Έρευνα έχει καταλήξει στο συμπέρασμα ότι οι ξηροί καρποί δεν προκαλούν αύξηση βάρους. Ωστόσο, άτομα που θέλουν να χάσουν βάρος χρειάζεται να προσέξουν τις ποσότητες που καταναλώνουν. Μικρά παιδιά. Τα αμύγδαλα αποτελούν κίνδυνο πνιγμού για τα μικρά παιδιά λόγω του μικρού τους μεγέθους και του σκληρού κελύφους τους. Τα παιδιά κάτω των 4 ετών δεν πρέπει να καταναλώνουν ολόκληρα αμύγδαλα. Είναι καλύτερο να περιμένετε μέχρι να μεγαλώσουν και να μπορούν να χειριστούν με ασφάλεια τους ξηρούς καρπούς πριν τους εισάγετε στη διατροφή τους. Άτομα με προβλήματα με τα νεφρά ή τη χολιδόχο κίστη. Τα αμύγδαλα περιέχουν οξαλικό, μια φυσική ένωση που μπορεί να συμβάλει στο σχηματισμό πέτρας στα νεφρά. Άτομα με ιστορικό πέτρες στα νεφρά ή άτομα που κινδυνεύουν να εμφανίσουν θα πρέπει να μετριάσουν την πρόσληψη αμυγδάλου. Τα 6 ωφέλη των αμυγδάλων. Χαμηλότερη χολυστερόλη. Αρκετές μελέτες δείχνουν την ικανότητα των αμυγδάλων να βελτιώνουν τις ποσότητες λίπους στο αίμα. Αυτό είναι σημαντικό επειδή τα υψηλά επίπεδα ορισμένων λιπών στο αίμα, όπως της λιποπρωτεΐνης χαμηλής πυκνότητας, LDL, της λεγόμενης κακής χολυστερίνης που σχετίζεται με υψηλότερο κίνδυνο εμφάνισης καρδιακών παθήσεων. Η κατανάλωση αμυγδάλων μπορεί να βοηθήσει στη μείωση της υψηλής χολυστερόλης. Αυτά τα θετικά αποτελέσματα έχουν παρατηρηθεί σε άτομα που καταναλώνουν έως και 6 χούφτες αμύγδαλα καθημερινά. Σε ορισμένες μελέτες, τα αμύγδαλα αντικατέστησαν άλλα λίπη στη διατροφή. Ρύθμιση του σακχάρου στο αίμα. Τα αμύγδαλα βοηθούν στη σταθεροποίηση του σακχάρου στο αίμα επειδή είναι πλούσια σε φυτικές ίνες, υγιή ακόρεστα λίπη και πρωτεΐνες ενώ είναι χαμηλά σε υδατάνθρακες. Αυτό σημαίνει ότι μπορούν να βοηθήσουν στην προώθηση του κορεσμού και δεν προκαλούν απότομη αύξηση του σακχάρου στο αίμα. Υγιής αρτηριακή πίεση. Επειδή είναι πλούσια σε μαγνήσιο, τα αμύγδαλα είναι ευεργετικά για την υποστήριξη των φυσιολογικών επιπέδων της αρτηριακής πίεσης. Ορισμένες έρευνες συνδέουν την ανεπάρκεια μαγνησίου με την υψηλή αρτηριακή πίεση. Διαχείριση βάρους. Τα αμύγδαλα περιέχουν φυτικές πρωτεΐνες, άφθονες φυτικές ίνες και υγιή λίπη, τα οποία μπορούν να βοηθήσουν στην προώθηση του κορεσμού, στη μείωση της πείνας και στην πρόληψη των επεισοδίων υπερφαγίας.
Πλούσια σε αντιοξυδωτικά, τα αμύγδαλα είναι μια καλή πηγή βιταμίνης Ε, μιας λιποδιαλυτής βιταμίνης που λειτουργεί ως φυσικό αντιοξυδωτικό. Τα περισσότερα από τα αντιοξυδωτικά στα αμύγδαλα βρίσκονται στην καστανή εξωτερική φλούδα τους. Ορισμένες έρευνες δείχνουν ότι η πρόσληψη βιταμίνης Ε από τα αμύγδαλα μπορεί να βοηθήσει στην υποστήριξη της υγιούς γύρανσης του δέρματος και να προστατεύσει τα κύτταρα του δέρματος από τις ρητίδες και τις βλάβες από τον ήλιο. Η υγεία του εντέρου. Το πεπτικό σας σύστημα φιλοξενεί 3 εκατομμύρια βακτήρια που συνθέτουν το μικροβίωμα του εντέρου σας. Αυτά τα βακτήρια παίζουν σημαντικό ρόλο στην υποστήριξη της συνολικής υγείας και ευεξίας σας. Έρευνες δείχνουν ότι τα αμύγδαλα έχουν ωφέλη για το μικροβίωμα του εντέρου. Εξαιρετική τροφή. Τα αμύγδαλα είναι ένα θρεπτικό, ευέλικτο και νόστιμο σνακ με πολλά ωφέλη για την υγεία. Είναι πλούσια σε πρωτεΐνες, υγιή λιπαρά, φυτικές ίνες, βιταμίνες, μέταλλα και αντιοξυδωτικά.